Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Είναι ένα βίντεο με τίτλο «Ονοματοδοσία πόλεων και οδών». Ας δούμε πρώτα πώς προήγησαν τα ονόματα στις ελληνικές πόλεις. Κοζάνη. Μια ομάδα υπηρετών ευθύνεται για την σημερινή ονομασία της Κοζάνης. Το 14ο αιώνα σημαντικός πληθυσμός υπηρετών έφυγε από τις περιοχές Πρεμέτη και Κοζριάνη αφού κυνηγήθηκαν από Τουρκοαλβανούς. Μια από τις περιοχές στις οποίες κατέφυγαν ήταν αυτή της σημερινής Κοζάνης, που αρχικά ονομάστηκε Κοζριάνη λόγω της καταγωγής των συγκεκριμένων υπηρετών από το ομώνυμο χωριό. Με τα χρόνια το Κοζριάνη έγινε Κοζιάνη και τελικά με το χεράκι των λογίων πήρε τη σημερινή της μορφή. Μιας και αναφερθήκαμε στην πόλη της Κοζάνης, να δούμε λίγα πράγματα για τα ονόματα των οδών της. Οι δρόμοι της Κοζάνης, όπως και σε πολλές ελληνικές πόλεις, πήραν την ονομασία τους κυρίως από σημαντικές προσωπικότητες της τοπικής και εθνικής ιστορίας, την Ελληνική Επανάσταση, τη μυθολογία, καθώς και από την πλούσια εμπορική και πολιτιστική παράδοση της περιοχής. Η ονοματοδοσία αποτελεί έναν τρόπο να τιμηθούν πρόσωπα και γεγονότα που συνδέονται με την ταυτότητα της πόλης, η οποία αναπτύχθηκε ιδιαίτερα κατά την Οθωμανική περίοδο. Βασικές κατηγορίες ονομασιών οδών στην Κοζάνη: τοπικοί ευεργέτες και προσωπικότητες. Πολλοί δρόμοι φέρουν ονόματα ανθρώπων που βοήθησαν στην ανάπτυξη της πόλης, παραδείγματος χάρη έμποροι, λόγοι, δάσκαλοι. Χαρακτηριστικά παραδείγματα είναι οι οδικοί άξονες που τιμούν τον Γιώργο Λασάνη, μέλος της φιλικής εταιρείας, τον Χαρίσιο Μεδάνη, ιερέας λόγιος, και τον Μιχαήλ Περδικάρη, ιατρός συγγραφέας. Ιστορικά πρόσωπα και ήρωες. Ονόματα από την Ελληνική Επανάσταση του 1821 και τη μακεδονική ιστορία, παραδείγματος χάρη Φιλίππος Μέγας Αλέξανδρος, είναι κοινά συνδέοντας την πόλη με το ευρύτερο εθνικό αφήγημα. Μυθολογικά ονόματα: υπάρχουν αναφορές στην μυθολογία όπως η οδός Πανδώρας. Πολιτιστική εμπορική παράδοση: η Κοζάνη ήταν κέντρο εμπορίου και ορισμένες ονομασίες παραπέμπουν σε αυτήν την κληρονομιά, καθώς και στο διάσημο κρόκο, σαφράν. Ποντιακά προσφυγικά στοιχεία: σε περιοχές της Κοζάνης δρομοί έχουν ονομαστεί από σπουδαίους πόντιους και ήρωες της ελληνικής ιστορίας. Ιστορικό πλαίσιο: η Κοζάνη, αν και ιδρύθηκε αργότερα από άλλες ελληνικές πόλεις, απέκτησε τη σύγχρονη μορφή της τον 17ο αιώνα, κυρίως από υπηρώτες μετανάστες.